Guys, τι κάνετε, πώς είσαστε? Dragon εδώ. Στο σημερινό μας βίντεο θα σας πω κάποια πράγματα για την καινούργια season, τι είναι τα καινούργια ranks, τι είναι το οτιδήποτε που έχει μπει στο game. Οπότε αν σου αρέσει το βίντεο κάνε ένα like, ένα subscribe και πάτα και το κουδουνάκι για να χτυπήσουμε τους 1500 συνδρομητές. Πάμε guys. Επίσης guys, ετοιμάζω κάτι τρελό για το κανάλι, θα μπορείτε πλέον και εσείς να είσαστε guys, σε κάποιες μέρες ίσως θα μπορείτε και εσείς να είσαστε μέλη του καναλιού, αλλά αυτό θα δει ένα ολόκληρο βίντεο αν τα καταφέρουμε, που νομίζω ότι μπορούμε να τα κάνω. Οπότε guys, τώρα πάμε στο βίντεο, πάμε στο λόγο που άνοιξα βίντεο, πάμε να σας δείξω. Πρώτα θα δείξουμε το event με τις club που μας το έχει δείξει και το Brawl Talk. Ok guys, όπως βλέπετε είναι το Mega Train. Είναι event που θα κερδίσουμε Collect the Crafty Leon, Skin. Γενικά θα κερδίσουμε, μας λέει και τα πράγματα που θα κερδίσουμε εδώ πέρα αν πατήσουμε. Παίζουμε 4 tickets καθημερινώς, Collect παίρνουμε νίκες και κάπως έτσι γεμίζουμε τις ράγες και ξεκλειδώνουμε skins, graphics και οτιδήποτε. Τώρα πάμε guys εδώ πέρα στα mode. Όπως βλέπετε guys, έχουν προσθεθεί modes εκεί που είναι για να πάρουμε Traffic Games Mode. Νομίζω έχουν προσθεθεί άλλα 4 mode και το ένα είναι το Hockey που ξαναεπανήλθε στα Trophy Mode, το Tocket Run που ήρθε, το Dodge Get Brawl που ξανά ήρθε και η Brawl Arena που ήταν και πριν, αλλά ok. Το solo το έβαλαν όπως το είχαν παλιά, ξεχωριστό η κατηγορία, όχι που ήταν με όλα τα mods μαζί. Και έχουμε και το special event, το Subway Surfers, που αρχίζει σε 21 ώρες για μένα και εσάς θα έχει αρχίσει λογικά όταν βλέπετε το βίντεο. Το κάνω αυτό το βίντεο σαν να γνωρίζετε κάποια πράγματα, μην είσαστε ό,τι να είναι. Επίσης guys, τώρα πάμε στο σημαντικότερο που πιστεύω ενδιαφέρει και τους περισσότερους, τα καινούργια ranks guys. Ναι, τα καινούργια ranks είναι κάτι που ενδιαφέρει όλους τους πάντες και θα σας πω γιατί. Guys, τα καινούργια ranks έχουν το καλό, έχουν και το κακό. Είχαμε συνηθίσει τα παλιά ranks guys, γιατί ήταν πιο εύκολο πιστεύω για μένα. Τώρα guys, όπως σας έλεγα και πριν, έχουν προσθεθεί τα bronze, silver, gold rank, που όταν ανεβαίνεις νομίζω κάπου στα 100 κύπελα παίρνεις και ένα καινούριο rank. Και οι brawlers δεν σταματάνε ποτέ πλέον, το max δεν υπάρχει, ενώ να σου δείχνει την μπάρα γεμισμένη, όχι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πάντα θα σου λέει να πηγαίνεις παραπάνω τους παίκτες, θα σου έχει το άπειρο. Αλλά guys, όπως βλέπετε δείχνει, το καλό είναι ότι δεν πηγαίναμε στα από τα max tires και ότι πλέον θα δείχνει max, όχι σαν τα άλλα ranks που είναι randoms. Αυτό που έχω παρατηρήσει guys είναι ότι θέλουν να μας βάλουν περισσότερο στο mode του Ranked, γιατί αν προσέξετε guys, το Bronze, Silver, Gold, Diamond, Mythic που είναι νομίζω Epic, υπάρχουν όλα αυτά και πλέον στα καινούργια Rarity. Βλέπετε ότι όταν πηγαίνεις από 100, όχι από 200, 300, 400 και πάνω, αλλάζει και αυτή την κατηγορία τέλος πάντων. Και θα σας δώσω μια συμβουλή, αν είσαστε καλοί στο Brawl Stars, όχι εντάξει να μην είσαστε συντέτες σε αυτό το style, αλλά όσοι ξέρουν να παίζουν αυτό το παιχνίδι, όχι τέλεια αλλά καλά, και αν έχει Steam είναι πολύ εύκολο πλέον να παίρνεις Prestige. Εγώ στην επόμενη σεζόν θα πουσάρω Prestige, θα είναι ό,τι πιο εύκολο πιστεύω, επειδή ο καθένας θα μπορεί να πηγαίνει Prestige, αρκεί να έχει την κατάλληλη ομάδα και την κατάλληλη εμπειρία στο game. Guys, έχω δει κάποια spoils ότι θα αλλάξουν και τα... Περιμένετε να σας δείξω ακριβώς ότι έχουν μπει επίσης και τα καινούργια hyper που θα έρθει άλλο βίντεο που θα αγοράζουμε και κάποια αυτά, επειδή είναι πολύ δυνατά. Πάμε να σας δείξω τι άλλες αλλαγές θα μπουν στο game, θα προσθεθούν. Εδώ πέρα guys, όπως βλέπετε τα emojis, τα emotes πώς λέγονται, τα pins, αυτά καταλάβατε. Θα είναι σε άλλο, θα διαμορφωθούν αλλιώς αυτά.
σκεφτείτε ότι θα είναι σε στυλ τροχού, ότι θα μπορεί να βάλεις νομίζω παραπάνω pin sprays, δηλαδή να τα ρυθμίσεις όπως θέλεις εσύ. Εντάξει, αυτό είναι καλό όσους ενδιαφέρονται πάρα πολύ με αυτά τα πράγματα. Εμένα δεν με πολύ νοιάζουν τα pins και αυτά. It's ok όμως, για αυτούς που ενδιαφέρονται guys είναι χρήσιμο. Gameplay δεν βλέπω να έχει αλλάξει κάτι, είναι τα ίδια, δηλαδή ναι, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Και σε σχέση με τους καινούριους παίκτες θα μπουν και αυτοί με σχέση κάποια modes. Επίσης guys, δεν έχουμε κάποια αλλαγή στο trophy load, ενώ ότι πλέον από 70.000 το έχουν πάει 100.000 να μαξάρει στο game, στα κύπελα. Δηλαδή εγώ το ήθελα 70k ώστε να το έχω μαξάρει, αλλά έτσι ok, τώρα πρέπει να το πάει σε 100. Να μου το θυμηθείτε ότι σε μισό χρόνο θα το έχουν πάει 120, θα το έχουν αλλάξει, να το θυμάστε αυτό. Ok guys, να ξέρετε ότι στο game θα προσθεθούν και τα καινούργια skin αύριο που γίνεται το restore στις 21 ώρες 22. Θα γίνει το restore, πω guys, sorry, το μπέρδεψα. Θα αλλάξει τέλος πάντων τα πάντα, θα αλλάξει το game. Και όπως σας έλεγα guys, έχω δει ότι θα προσθέσουν και δίπλα από τα blinks, τα powerpoints, τα coins και τα gems ένα καινούριο αντικείμενο, μια καινούργια κατηγορία guys που θα είναι για το event. Και αν πάει καλά μπορεί να το κρατήσει Supercell είναι αυτή, δεν ξέρουμε. Τώρα guys, κάπου εδώ έφτασε στο τέλος το βίντεο. Πες μου αν θέλει να σχολιάσω τον Brawl Talk, είναι αργά αλλά γιατί όχι. Και πες μου, ερώτηση της ημέρας. Εσύ πιστεύεις αυτό η season θα βοηθήσει το Brawl Stars να ξανανεύει ή θα το κάνει χειρότερο από ό,τι ήταν? Εγώ πιστεύω guys, δεν ξέρω, μπορεί να είναι πιο fun to play για τους καινούριους παίκτες. Επειδή δεν ξέρω τώρα, εγώ δεν έχω τρελαθεί με τα ranks, δεν μου πολύ αρέσουν πως τα έχουν αλλάξει. Μερικά είναι ωραία, π.χ. αυτό μου αρέσει το epic, δηλαδή βλέπετε. Εδώ επίσης guys, τα record δεν έχουμε κάτι καινούργιο, είναι τα ίδια και τα ίδια. Έχουμε πληροφορίες ότι στην καινούργια season θα προσθεθούν πολλά νέα quest για records για να το κάνουν πιο εύκολο να ανεβαίνουμε. Και αυτό ήταν guys, εξήγησα ό,τι έχει σχέση, ό,τι έχουν βάλει καινούριο. Όπως βλέπετε το προφίλ και αυτά δεν έχει αλλάξει τίποτα στη season, είναι όλα τα ίδια και τα ίδια. Δεν έχουν βάλει κάποιο καινούριο map εδώ πέρα, κάτω καινούριο planet. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, αν σας έκανε ένα like, ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.